Γεια. Λοιπόν, όπως ακούσατε, ο 2V πηγαίνει Αγγλία. Θα ανεβάσουμε ένα vlog στο οποίο θα σας δείξω όλα τα πράγματα που θα κάνω εκεί, σε όλα τα μουσεία που θα πάω κλπ. Επίσης, μάλλον την πρώτη εβδομάδα του Πάσχα δεν θα ανεβάσουμε βίντεο, μπορεί, γιατί θα λείπω και δεν έχουμε και πολλές ιδέες. Φεύγω από Θεσσαλονίκη και όχι από Βόλο, γιατί εδώ μένει ο μπαμπάς μου. Αυτά προς το παρόν. Πάμε Αγγλία. Ναι, τώρα είμαι Αγγλία. Φτάσαμε. Βλέπετε εδώ ένα πολύ καλό σπουδασμένο πίνακα από φωτογραφίες. Πάρουμε λεωφορείο για το κέντρο, το οποίο θα κάνει 1 ώρα και 20 λεπτά. Για όσοι μένουν στο Βόλο, να ξέρετε, είναι, το Λονδίνο είναι 15πλάσιο από το Βόλο, περίπου, τεράστιο, όπως και το αεροδρόμιο. Προχωράω, θα μείνουμε σε κάτι φίλους του πάμου. Αυτά προς το παρόν. Θα σας δείξω και άλλα πράγματα, όπως αυτοί οι πίνακες που είδατε πριν λίγο. Συνέχεια, πολύ άσχημο καιρό έχει συνέχεια. Μου στέλνουν συνέχεια μηνύματα αγγλικά, welcome to your country και τέτοια. Να, όπως βλέπετε εδώ. Να, αυτά. Είμαι στο λεωφορείο, μαζί με το παπά μου, Ρούπι. Περίεργα χρώματα. Τώρα πάμε στο κέντρο του Λονδίνου. Ναι, πριν λίγο φτάσαμε στο σπίτι των φίλων μας. Εδώ στην Αγγλία όλα τα σπίτια είναι διόροφα. Κοιτάξτε, δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα πόσο κοντός είναι ο δρόμος. Ναι, τώρα είναι, μην ξεχνάτε, στην Αγγλία πάμε 2 ώρες πίσω. Μόλις πριν λίγο έμαθα, Παναθηναϊκός δεν ήξερε 2-2 να κάνουμε. Τι άλλο, αύριο θα πάμε London Eye, Madame Tussauds, στο ενιδρίο. Go back. Έλα την άλλη. Δείτε πόσο δρόμο έχουμε ακόμα. Ouais, je pense que c'est toute la partie des ventes Sorry. Δεν είσαι τόσο μικρό πικμένο τώρα. Δεν τη μικρά πλοία. Είδατε μικρό
λεωφορείο που είναι αυτό, κοιτάξτε πόσο μικρό είναι. Η αστυνομία μας ψάχνει τις 4V γιατί αυτοκτόνησαν 70 κοπέλες. Αστε μου, τι βλάκες που είμαι. Εδώ στο London Aquarium. Γλώσσα. Δεν είναι τεράστια τα δούλη. Έχουν κόλπο με το σαλάκι. Άκινο. Το πέσει παλιά. Okay, come on. Μια κουρασμένος είναι μόνο κακόμενος. Γιατί αυτό τι ωραίο. Τι εντυπωσιακό. Guys, my beguino, Irish beguini. All animals get fed this much throughout the day. For example, our sharks, they get fed 3 times a week. Seahorses get fed 5 times a day. So really there's a lot of research goes into looking after each individual animal here. Penguins, they get fed 3 times a day on herring. Be a little bit of a waiting game. As I mentioned, we wait for the penguins to come in. And there you go, just a little bit of flirting. There's a little bit of fighting going on. So they do get tempers do quite flare at this time of year, this breeding season. So penguins bowing, there you are, that's Arnie and Roger. Arnie and Ronnie, sorry. Bowing is still Εδώ κατουράς και στον κόβουνε. Τι έπαθε η πάτσα σου. Ναι, μισός άνθρωπος, μισό Terminator λεγόταν. Αυτός. Όχι, με το baseball δεν ξέρω, δεν τους ξέρω. Δεν ξέρω Κάποιος άλλος παίξει στο baseball. αυτός είναι ο Παλαιστής, Πυρνάχος, Μοχάμετ Άλι. Ποιος ο? Μοχάμετ Άλι. Κάτι έπαθες ρε φίλε. Βασίλισσας. Πέθανε κακό λίγο. Τους παραλίγο να ρίξει το μαντέλα. Τι ποιος? Ένας πήγε κοντά στο μαντέλα και παραλίγο. Ποιος? Τι?
ρωτήσω κάποιους άλλους. Δες δεξιά ποιος είναι, αυτή είναι την αναγνώριση. Μέρκελ. Μπαμπά. Ομπάμα, δίπλα είναι ο Κέννεντι, μετά είναι η Μάργαρετ Θάτσερ, Ντέσμοντ Τούτου, δεν θυμάμαι ποιος Πάπας είναι επόμενος. Είναι κάποιος Πάπας. Είμαστε σε ειδικό εστιατόριο. Ήρθαμε και την γραμμιά του Σπύρου. Μπα, από εδώ φαίνονται. Θα φανούν στην κάμερα. Παναγία μου. Before you start taking your photos with it, please. Η Αντίδας το έφτιαξε. Είναι πάρα πολύ κοντά στο γήπεδο. Ο παίκτης μπορεί να σου δώσει το χέρι. Ναι, δεν δες πως κοντά είναι το κόρνερ. Ναι, καλά λες. Αργήσετε emozioni, il loro Real Madrid δεν πίσω σου. Σίγουρα τραβάει ένα. Ναι. Σλόγγαν του 1998 τα κρατάνε ακόμη για την Chelsea. Everything we have here today. We're going to go in a moment to see the press room where Jose Mourinho does his interviews. We'll then go to the visitors. Solanke, Christensen, Ivanovic, Cahill, και Fabregas. Όχι, το Μουρίνιο. Πέρι. Ρέμι. Δεν τους έχουμε άλλους φανέλες. Σίλικουέτα. Τεκμπά. Μικέλ. Κριτική τώρα τα πήρες. Νίκο Κώστα. Πορτουά. Right guys, when you got your photographs, come and have a seat in front of the shirts. Okay, I'll give you a chance for some more photographs in a moment, so don't worry, you haven't got everyone. There you go. There he is. Καφές. Okay, so let's have two straight lines. You have to choose Chelsea over this side. If you support a different team, let's have you over this side. Κοιτάς το κοινό. Εδώ είναι τα VIP, όχι, εδώ ποιοι είναι. Φαντάζομαι, θα δούμε. Το VIP εκεί πάνω δεν είναι. Άλλα εκεί πάνω. Να, μπαμπά, εκείνες τις θέσεις. Ναι. Εκείνες τις θέσεις, εννοείται. Όχι, μόνο εκεί, εδώ όχι. Όχι, εδώ είναι κανονικές ελπίδες. Να, εκεί. Dracubá, έτσι. Ναι. Τα γάντια. Τα γάντια. Τι? Δεν φοράει γάντια. Champions League. Εδώ παίζεις ποδόσφαιρο. Θεέ μου, τι άχρηστη.
Εδώ πατάς και βλέπεις τους παίχτες. Και βλέπεις και όλες τις φανέλες. Μπαμπά. Ερώτηση. Αν το πάρουμε και φέτος, πού θα μπει? Ναι, το έχουν προσαρμόσει έτσι ώστε... Δεν είναι γεμάτα. Καλά. Ναι, εντάξει. Και πελάτη. Το δικό πρωταθλήματος. La prochaine visite commencera dans quelques instants. Και του Λίγκα. Δεν Au έχουμε. rez-de-chaussée où votre guide vous attend à côté de l'ascenseur. Veuillez dans le stade. Merci. Ναι, δεν είναι πολλά, είναι... Δεν ήταν απέναντι από πριν. Είναι λίγο μεγαλύτερο από ό,τι νόμιζα. Χρυσό άγαλμα. Στο Buckingham Palace. Πολύ ήλιο ρε παιδιά. Δεν είμαστε μόνο που με τους γι' αυτό. Εντάξει, παντού κάγκελα, δηλαδή πρέπει να πηδήξεις από κάπου για να περάσεις. Έτσι να δούμε. Ήθελα πριν να έρθω να το δω, δεν είναι κάτι. Sorry. Φόλια. Φεύγουμε από τα KFC. Το όμορφο μαζί και το κοτόπουλο. Σε διόροφο λεωφορείο. Περίεργα τα λεωφορεία εδώ πέρα. Και διόροφα όλα. Μόλις γύρισα από το Λονδίνο, 11 η ώρα το βράδυ. Είμαι πολύ κουρασμένος, Τρίτη. Αλλά εντάξει τώρα, κλείνοντας το βίντεο θα ήθελα απλώς να σας δείξω κάτι που αγόρασα από το αεροπλάνο. Ξίστα! Είναι αγγλικά. Πρέπει να το κάνω πιο ωραίο. Πάμε τώρα στο ροζ. Ένα αυτοκίνητο, ένα τικ, ένας φοίνικας. Κι άλλο τικ. Κι άλλο like. Ένα τικ. Ένα σήμα του ευρώ, άλλο άλλο ένα like. Όπως βλέπετε εδώ. Ναι,
Γεια.